σας από την ISE 2025 εδώ στη Βαρκελόνη. Βρισκόμαστε στο περίπτερο της Αβάρα, έναν από τους πιο αξιόπιστους συνεργάτες μας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Η Αβάρα είναι ένας συνεργάτης ο οποίος διαθέτει πάρα πολύ εξειδικευμένες λύσεις στο κομμάτι των βάσεων στήριξης, αλλά και ηλεκτρονικές λύσεις στο κομμάτι του εξοπλισμού, ο οποίος αφορά λύσεις απεικόνησης, video wall, LED wall και ούτω καθεξής. Η Ματζάρ διανέμει τα προϊόντα της Αβάρα για πάνω από 10 χρόνια με πολύ μεγάλη επιτυχία. Έχουμε συνεργαστεί για πολύ όμορφα project και πολύ περίπλοκα project. Το προϊόν της Αβάρα έχει πάντοτε άριστες κριτικές, κάτι που μας κάνει περήφανους ως διανομής της εταιρείας στην ελληνική αγορά. Για όποιον έχει τέτοιου είδους ανάγκες, εξειδικευμένες λύσεις σε βάση στήριξης, ιατρικού περιεχομένου ή επαγγελματικές βάσεις κάθε είδους, όπως και ηλεκτρονικά εξαρτήματα κάθε τύπου για διασύνδεση video wall, LED wall και ούτω καθεξής, θα είμαστε με χαρά δίπλα σας για να σας εξυπηρετήσουμε σε κάθε περίπτωση και σε κάθε project που μπορεί να έχετε να εξυπηρετήσετε. Ευχαριστούμε πολύ για την εμπιστοσύνη. Θα περιμένουμε να μιλήσουμε μαζί σας για οποιοδήποτε project προκύψει και με χαρά να καλύψουμε τις ανάγκες σας. Σας χαιρετούμε από την ISE της Βαρκελόνης και θα χαρούμε να είμαστε κοντά σας για οποιαδήποτε ανάγκη προκύψει από εδώ και στο εξής. Να είστε καλά.